Παπαδόπουλος Αντώνης. Αναζητώντας οάσεις στην καθημερινότητά μας στην Πεζή, βρήκαμε αυτή που μας προσφέρει σήμερα η Γεωργία Παπαμιχαήλου. Την ευχαριστούμε πάρα πολύ. Έχει κάνει πολύ καλά. Το σιρτάρι. Πάει, έρχεται, κάποτε παίρνει να συγκυρνά. Ανοίγει με τις ώρες τις δουλάπες, σκύβει πάνω από τα παγούλα, μα στο σιρτάρι εκείνο ποτέ δεν στέκεται, αφήνοντας το επίτηδες κλειστό. Τίποτα καινούριο δεν έβαλε σε αυτό, τίποτα παλιό δεν θέλησε να βγάλει. Με τον καιρό άλλαξε δίπλωση, άλλαξε τρόπους και δυσήματα. Γύρω του όλα είναι πια διαφορετικά. Μέσα του όλα είναι τόσο αλλαγμένα. Και είναι γι' αυτό που το σιρτάρι αυτό το προσπερνά. Θέλει κουράγιο να αντικρίζει στα ενθύμια, προπάντων όταν σ' όλα έχεις αλλάξει. Άδειο σπίτι. Φοβόσουν να βλέπεις το σπίτι να αδειάζει. Άκουγες τη φωνή του παλιατζή και épληρες τα κλειδιά της αποθήκης με το μαγκάλι της γιαγιάς και την πινακωτή. Σ' άρεσε να κλείνεσαι με τις ώρες στα δωμάτια, μελετώντας τα πράγματα που μοιράστηκαν τη ζωή μας. Έπιανες το πανί και εγώ δεν ήξερα αν ήταν για να ξεσκονίσεις ή για να τα χαϊδέψεις, προσπαθώντας μάταια κι εσύ να κρατηθείς, αν και μπορούσες να το βλέπεις καθαρά. Πριν από τα σπίτια είμαστε εμείς που αδειάζουμε. Παπαδόπουλος Θεοχάρης. Καλησπέρα. Θα ήθελα να ευχαριστήσω την κυρία Γεωργία Παπαμιχαήλ, τον Όμιλο για την UNESCO Τεχνολόγου και Επιστημών Ελλάδος και όλους εσάς που βρίσκεστε σήμερα εδώ. Επιθυμία. Ήθελα να ήμουν γλύπτης, να φτιάξω τα γάλμά σου. Να ήμουν ζωγράφος, να φτιάξω το πορτρέτο σου. Να ήμουν τραγουδιστής, να υμνώ την ομορφιά σου. Μα είμαι άνθρωπος απλός και σε έχω στην καρδιά μου. Είδωλο. Κοίταξε στον καθρέφτη. Είμαι άσχημος, σκέφτηκε. Θυμήθηκε αυτούς που το έλεγαν αδιάτροπα. Κάποιους φίλους που το κρύβαν για να μην τον πικράνουν. Τράβηξε το όπλο του. Πυροβόλησε το είδωλο στην καρδιά. Μια καρδιά σπάραξε στον τελευταίο της χτύπου. Κοίταξε ξαφιασμένος. Ο καθρέφτης δεν έσπασε. Μάτωσε. Και η καρδιά που σπάραξε ήταν η δική του. Θα ήθελα να καλέσω την κυρία Τζέννη Κουφοπούλου να μας διαβάσει για την κυρία Πάπας Τσιώτα Ρούλα, ποιήτρια και ζωγράφος.